Α, δεν θέλω τέτοια. Στο βουνό. Στο βουνό είμαστε μια ομάδα. Ο ένας εξαρτάται από τον άλλον. Ναι βρε Άννα, είσαι και εσύ κατσικάκι, τρέχεις λες και... έχει flow. Μισό, εδώ τι γίνεται. Τι εννοεί? Λίγο το πάω. Μπορεί. Είναι Ναι, μπορεί να το πας αριστερά λίγο να τραβερσάρεις και να γυρίσεις το σώμα σου. εύκολο είναι να κατέβω και να πατήσω. Κοίτα, θα γυρίσεις το σώμα σου προς τα βράχια, κατάλαβες? Πάτα. Α, όπως θέλεις. Αλλά για να πατήσεις το... Για να έρθει ένα... Α, και έτσι. Ναι, ό,τι πολύ. Συνεχίζουμε. Αυτό που σου είπα είναι στην ουσία να γυρνούσες. Ναι, και το κατάλαβα. Μισό. Πέτρα! Πέτρα! Μια από αυτές είναι το παλικάρα. Από εμάς δεν ήταν πάλι. Άρα δεν ήταν από εμάς. Δεν φώναξε. Άμα δείτε κάτω εκεί αριστερά φαίνεται η βάση. Έχουμε κάνει τη μέση. Στράτος όρι. Έχουμε κάνει τη μέση, παιδιά. Δεν πειράζει. Και από αριστερά θα μπορούσες να πας. Νομίζω από εδώ πιο προχώρη. Ό,τι για πιο ασφαλές. Α, άρα έχουμε περάσει τα μισά. Ναι. Μέχρι να βγούμε και κάτω. Τι, δεν έχουμε περάσει τα μισά. Όχι, είμαστε στα μισά, μπορεί και στο 60. Α, 50 με 60%. Εκεί κάτω αριστερά τους είδες? ναι, τους έχω δει. Απλά δεν έχω αίσθηση. Πιο αριστερά, Κατερίνα, έχει και άλλο πάτημα άμα ήθελες. Σταθερό. Ευχαριστώ. Γλιστράω. Γύρνα με την πλάτη. Έτσι. Δεν έχω που να κρατηθώ. Από εδώ, κοίτα, πιάνεις από αυτά. Αφού Από πιο γυρίσω χαμηλά. να βρω κάτι έτσι. Άμα γυρίσεις και βάλεις το βάρος σου προς το βράχο, κατάλαβες? Έτσι, μπράβο, αυτό. Αγκάλιασε βράχο και γύρνα. Και το πόδι σου φέρει το αριστερό. Έτσι, μπράβο, αυτό. Φέρνει, ωραία. Μισό. Okay. Το αγριοκάτσικο μέχρι και εδώ ανεβαίνει. Εδώ πέρα. Τώρα δεν ξέρω, εδώ πέρα. Όχι, δεν πειράζει. Μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Αν θελήσετε διάλειμμα μου λέτε. Ή το βγάζουμε μονοκόμματα. Όπως νιώθετε.
τώρα το φάγαμε το πιο δύσκολο. Και εμένα μόνο αυτό, αλλά δεν την κουράζει. Ναι, πώς το αισθάνεσαι? Τι έγινε, θέλεις, έχω. Τώρα συνεχίζουμε και πάμε δεξιά, είναι το επόμενο σημαδάκι που βλέπουμε. Τώρα ή θα μπεις δεξιά από τώρα, κατέβα δηλαδή εκεί, και, άνα μπράβο, και κατέβα δεξιά. Περιμένετε λίγο να περάσει η Κατερίνα απέναντι μαζί σας, γιατί είναι από αυτή τη μεριά ακόμα. Δημιουργήστε τους χώρο. Είδατε, παιχνιδάκι. Η κατάβαση φαίνεται πιο τρομακτική από την. Φαίνεται η κατάβαση. Ναι, Ναι. Τι εννοείς στην οπτική, δηλαδή έτσι πώς το έτσι βλέπεις? όπως το έβλεπα όταν ήμουν σκαρφολόμουν. Έλεγα δεν είναι σαν Όχι ρε, δεν είναι τόσο. Έχει πολλά σημεία. Όλα τα σημεία βασικά, τα περισσότερα είναι ασφαλή. Άντε πάμε και μπορεί να είμαστε και πολύ τυχεροί. Τι? Μπορεί να πιάσει βροχή, αλλά μετά αφού φτάσουμε καταφύγιο. Εκτός και... Και να με κρατήσει πιο πέρα, είναι κοφτό. Το κοφτό, το κοφτό. Εσείς όταν θα γυρίσετε, ναι. Το θέμα είναι να σας πετύχει να είστε μέσα στο δάσος, τουλάχιστον να είστε προστατευμένοι. Ναι. Άμα έχει κεραυνούς δεν κάθεσαι κάτω από δέντρο. Και ούτε μπατόν, θα ρίχνεις κάτω από μπατόν. Κάτω από δέντρο, γιατί και τα δέντρα τραβάνε κεραυνούς. Ναι. Η κεραυνή έχει πάρει το πιο ψηλό σημείο. Πάνε τα πιο ψηλά σημεία ακριβώς. Και επίσης, αν έχεις ρολόι σαν το δικό μας με τα Garmin, αν έχεις κινητό πρέπει να το βάλεις στο flight mode, το κινητό ρολόι να το κλείσεις, γιατί τραβάνε. Τα μπατόν τραβάνε. Είναι δεξιά, έχει και κάτι ασφάλιση. Δείτε το, αν δεν νιώθετε καλά, σας ασφαλίζω κιόλας από το σταθερό σημείο μέχρι να κατεβείτε. Ό,τι θέλετε. Στράτος off the wall.
Περίμενε λίγο Στράτο, να έρθει η Κατερίνα. Περίμενε, Άννα, περίμενε. Μπράβο. Γύρνα και στη βράχο, άμα θες να πιαστείς. Πάλι όλα κάτω. Ωραία, κάτσε κάτω. Πώς νιώθεις πιο Και πολύ μακρόνι, Όχι. Ωραία. Ο οδηγός τι λέει μπροστά? Μπροστά πού θες να πάμε? Δεξιά. Ωραία. Και στη μαγεία τι λένε? Από εκεί που πάει η Άννα. Είχε σκηνή. Προσοχή τα πρέσβη, παιδιά. Κατέβα, σιγά σιγά, πήγαινε από δεξιά και αριστερά. Ποιο βλέπεις εσύ πιο βατό? Πήγαινε από δεξιά και μετά κατέβα αριστερά. Πάλι μπορεί να γυρίσεις. Ναι. Κάτσε πάλι τα παστέλ. Κάτσε, πήγαινε όμως, το λέει, ξέρεις τι πας. Mhm. Ναι, αλλά εδώ Δίνε. Δεξιά προς τη μεριά. Πήγε. Τι είναι? Μια μέλη. Έτσι, μπράβο. Πάμε λίγο το σπινάκι. Μπράβο. Άντε ομάδα, μπράβο. 70%. Ένα 30% μας έχει μείνει. Τόσο πολύ. Όχι τώρα, άντε 25. Θα το κάνω εσένα 25. Επειδή είσαι εσύ. Θες να το κάνω 20, θα το κάνω 20. Εγώ 20 πιστεύω. 20 τότε. Ό,τι πεις εσύ. Τώρα να, με το επόμενο βήμα 18. Από μέσα άντε, είχε μείνει μια ώρα και τι μας είχε πει να μετρήσουμε, Άννα? Από 100 ανάποδα, να μην
Καλά. Μέχρι τότε θα έχουμε φτάσει. Και πέρασε ή μία μισή ώρα. Οκ. Εντάξει, και όταν μου πει τα σκαλοπάτια και στα πριόνια που είχαμε πάρει τη ζωή. Α, ναι. Είχα την διπλή γκρίνια και τις δύο μου φίλες. Εγώ είχα τα καψίματα, δεν μπορούσα να Α, κουμπίσω. Να κλαίω τη μία, η άλλη να λέει απλώς τώρα και και να τρέχει, λέει και θέλει να πιο αργά, η άλλη να τρέχει σπρίτι, Και έλεγα. ήταν τα φυλάκια μου που Ταλαιπωρία. Και βρήκε και έχει φουσκάσει όλα τα φυλάκια. Όχι, ήταν σοβαρό κάψιμο. Ναι. Και είχα και τις φουσκάλες. Στράτο weight. Στράτο, ναι, περίμενε λίγο εκεί. Πατάω εδώ κάπου. Στράτο. Άννα, πατάω κάπου. Ναι, πάτε εκεί. Εδώ Κοίτα. πατάω. Εγώ πάτησα εκεί. Πάτε να κατέβεις. Και από πιο χαμηλά θα μπορούσε να έχεις κατέβει. Οπα. Θα πάμε και λίγο. Το σκηνή μου έχει σπάσει τα νεύρα εδώ πέρα. Τι εννοείς? Όλο το κουνάω. Γιατί πάω να το πατήσω. Στράτο. Με τραβά. Ξαφνικής. Έλα. Ξεκινήσαμε από 30 και Τι να σε κάνω τώρα. Όπα, με φοβάσαι. Δεν έχει να πάει πουθενά.